Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για τα χρώματα. Ξεκινάμε με το κόκκινο. Όπως λέμε, το κόκκινο τριαντάφυλλο. Μετά έχουμε το κίτρινο, όπως λέμε η κίτρινη μπάλα. Το μπλε, όπως λέμε ο μπλε ουρανός. Πορτοκαλί, πορτοκαλί τετράδιο. Μοβ, μοβ λουλούδι. Πράσινο, πράσινο μήλο. Μαύρο, μαύρο φόρεμα. Άσπρο, άσπρο χαρτί. Γκρι, γκρι αμάξι. Και ροζ, ροζ μπλούζα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας!